Καλώς ήρθατε σε άλλη μια ανάλυση μας. Λοιπόν, σήμερα δεν πρόκειται να δούμε το ελληνικό σύνταγμα απλώς ως έναν στεγνό, βαρετό κατάλογο κανόνων γραμμένο σε ένα παλιό χαρτί. Αντίθετα, ας το φανταστούμε σαν μια τέλεια ρυθμισμένη, ολοζώντανη μηχανή. Είναι κυριολεκτικά μια μηχανή όπου κάθε γρανάζι έχει τον δικό του, απολύτως ξεχωριστό ρόλο για να μπορεί να λειτουργεί ομαλά η δημοκρατία. Στόχος μας εδώ είναι να ξεδιαλύνουμε ακριβώς πώς μοιράζεται η δύναμη σε αυτό το σύστημα, ώστε τελικά να προστατεύεται ο ίδιος ο πολίτης. Πάμε να το δούμε. Ο δικός μας χάρτης για σήμερα έχει 4 βασικούς σταθμούς. 1. Η Βουλή και οι νομοθέτες. 2. Η κυβέρνηση ως εκτελεστική εξουσία. 3. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στον ρόλο του ρυθμιστή. Και 4. Τα δικαστήρια, οι ανεξάρτητοι διαιτητές του συστήματος. Ξεκινάμε με το πρώτο μέρος, τη Βουλή, δηλαδή τον βασικό κινητήρα παραγωγής των νόμων. Στον πυρήνα αυτού του συστήματος χτυπάει η καρδιά της νομοθετικής λειτουργίας. Εκεί ακριβώς συζητούνται και γράφονται οι θεμελιώδεις κανόνες του παιχνιδιού. Τώρα, το Σύνταγμα δεν μας δίνει έναν εντελώς άκαπτο αριθμό εξ αρχής, αλλά βάζει συγκεκριμένα όρια. Η Βουλή δεν μπορεί να έχει κάτω από 200, αλλά ούτε και πάνω από 300 μέλη. Στην πράξη, βέβαια, όπως όλοι γνωρίζουμε, ο αριθμός αυτός είναι σταθερά 300. Και προσέξτε το πιο σημαντικό εδώ. Αυτοί οι 300 βουλευτές δεν είναι εκεί για να εκπροσωπούν μόνο την πόλη ή την περιφέρεια τους. Εκπροσωπούν ολόκληρο το έθνος και μάλιστα έχουν τη ρητή εντολή να ψηφίζουν απολύτως ελεύθερα, αποκλειστικά με βάση τη συνείδησή τους. Πώς μπαίνει όμως κανείς σε αυτό το μηχανοστάσιο? Δεν είναι και τόσο απλό. Οι προϋποθέσεις είναι απόλυτα ξεκάθαρες. Φυσικά απαιτείται κάποιος να είναι Έλληνας πολίτης και να έχει την νόμιμη ικανότητα να ψηφίζει. Αλλά υπάρχει και ένα ηλικιακό όριο. Πρέπει να έχει συμπληρώσει τα 25 του χρόνια την ημέρα των εκλογών. Χωρίς αυτά τα κριτήρια, οι πόρτες της Βουλής μένουν ερμητικά κλειστές. Αυτή η τεράστια μηχανή, λοιπόν, λειτουργεί με τον δικό της πολύ συγκεκριμένο ρυθμό. Το χρονικό διάστημα ανάμεσα σε 2 τακτικές εκλογές, που συνήθως γίνονται κάθε 4 χρόνια, ονομάζεται βουλευτική περίοδος. Κάθε χρόνο η Βουλή βάζει μπρος τις μηχανές τον Οκτώβριο και η τακτική σύνοδος ολοκληρώνεται τον Ιούνιο. Αλλά μισό λεπτό, μην νομίζετε ότι το καλοκαίρι το κράτος κατεβάζει ρολά και πάει παραλία. Ειδικά τμήματα θερινών διακοπών αναλαμβάνουν βάρδια και συνεχίζουν το απολύτως κρίσιμο έργο της ψήφισης νόμων. Και πώς ακριβώς φτιάχνεται ένας νόμος? Φανταστείτε το σαν μια αυστηρή διαδικασία 4 σταδίων. Πρώτον, το νομοσχέδιο μπαίνει στις αρμόδιες επιτροπές της Βουλής για επεξεργασία. Εκεί γίνεται η σκληρή δουλειά της λεπτομέρειας. Δεύτερον, περνάει στην Ολομέλεια για την κρίσιμη συζήτηση και την τελική ψήφιση. Τρίτον, εκδίδεται επίσημα από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Και τέλος, παίρνει πραγματικά σάρκα και οστά με τη δημοσίευσή του στο γνωστό μας ΦΕΚ, την εφημερίδα της κυβερνήσεως. Αλλά προσοχή, υπάρχει ένας χρυσός, απαράβατος κανόνας. Κανένας απολύτως νόμος δεν επιτρέπεται να πηγαίνει κόντρα στο Σύνταγμα. Το Σύνταγμα είναι ο απόλυτος κυρίαρχος. Βέβαια, αν νομίζετε ότι η Βουλή είναι απλώς ένα εργοστάσιο που βγάζει νόμους, κάνετε λάθος. Στην πραγματικότητα, είναι ο κεντρικός επόπτης ολόκληρου του κράτους. Εκλέγει και περνάει από συνεχή έλεγχο την κυβέρνηση. Ελέγχει μέχρι και το τελευταίο ευρώ των εσόδων και εξόδων, ψηφίζοντας τον προϋπολογισμό. Επικυρώνει διεθνείς συμβάσεις που μπορεί να καθορίζουν μέχρι και τα σύνορά μας. Και είναι το μοναδικό όργανο που μπορεί να αναθεωρήσει το Σύνταγμα. Και το πιο εντυπωσιακό, διαθέτει μέχρι και δικαστική εξουσία. Ναι, καλά ακούσατε. Μόνο η Βουλή μπορεί να ασκήσει ποινική δίωξη σε υπουργούς για πράξεις που έκαναν κατά την άσκηση των καθηκόντων τους, ή ακόμα και στον ίδιο τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για εσχάτη προδοσία. Περνάμε στο δεύτερο μέρος, η κυβέρνηση, και το πώς οδηγεί τις καθημερινές λειτουργίες της χώρας. Ο δεύτερος μεγάλος πυλώνας μας, λοιπόν, είναι η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός και το Υπουργικό Συμβούλιο. Αυτοί πρακτικά παίρνουν τους νόμους που έφτιαξε η Βουλή και τους κάνουν πράξη. Μάλιστα, αξίζει να αναφέρουμε ότι μερικοί υπουργοί μπορεί να μην έχουν καν εκλεγεί ως βουλευτές. Είναι οι λεγόμενοι εξοκοινοβουλευτικοί υπουργοί. Όμως υπάρχει ένα μαγικό απόλυτο νούμερο για να μπορέσει κάποιος να πάρει στα χέρια του το τιμόνι της χώρας. Το 151. Για να διοριστεί ένας αρχηγός κόμματος ως πρωθυπουργός από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, το ιδανικό σενάριο είναι το κόμμα του να έχει ακριβώς αυτό, την απόλυτη πλειοψηφία των εδρών. Αυτή η κόκκινη γραμμή των 151 βουλευτών είναι κυριολεκτικά η βάση της πολιτικής μας σταθερότητας. Και εδώ ακριβώς βλέπουμε πόσο στενά, σχεδόν ασφικτικά, συνδέονται αυτές οι δύο εξουσίες. Ο εκτελεστικός κινητήρας της κυβέρνησης εξαρτάται απόλυτα από τον νομοθετικό της Βουλής.
Είναι απλό. Μέσα σε 15 μέρες από τη στιγμή που θα διοριστεί, η κυβέρνηση πρέπει υποχρεωτικά να πάει στη Βουλή και να κερδίσει την ψήφο εμπιστοσύνης, να τους πείσει δηλαδή ότι μπορεί να κυβερνήσει. Από την άλλη πλευρά, αν η Βουλή αποφασίσει ξαφνικά να τραβήξει την πρίζα μέσω μιας ψήφου δυσπιστίας, τότε ένας υπουργός ή και ολόκληρη η κυβέρνηση υποχρεούται να μαζέψει τα πράγματά της και να παραιτηθεί αμέσως. Προχωράμε στο τρίτο μέρος. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο ρυθμιστής του πολιτεύματος. Ως αρχηγός του κράτους, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας συμβολίζει την ενότητα όλων μας και λειτουργεί ως ο απόλυτος ρυθμιστής. Αλλά κρατήστε αυτή την κρίσιμη λεπτομέρεια. Ρυθμιστής δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση κυρίαρχος. Κυρίαρχο όργανο παραμένει πάντα, μα πάντα, ο λαός. Ο ρόλος του Προέδρου είναι χαραγμένος με χειρουργική ακρίβεια μέσα στο Σύνταγμα. Εκδίδει τους νόμους, προκηρύσσει δημοψηφίσματα για πολύ σοβαρά εθνικά θέματα, εκπροσωπεί τη χώρα μας στο εξωτερικό, για παράδειγμα σε συνθήκες ειρήνης, και διορίζει τον Πρωθυπουργό. Η θητεία του διαρκεί 5 χρόνια, αφού εκλεγεί από τη Βουλή, μπορεί να επανεκλεγεί μόνο μία ακόμη φορά και ηλικιακά πρέπει να έχει κλείσει τα 40 του χρόνια για να αναλάβει τον ρόλο. Και ίσως έχετε ακούσει συχνά στις ειδήσεις τον όρο προεδρικό διάταγμα. Τι είναι αυτό στην πράξη και πώς ενεργοποιεί έναν νόμο της Βουλής? Σκεφτείτε ότι οι νόμοι συνήθως δίνουν μόνο το γενικό μεγάλο πλαίσιο. Για να εφαρμοστούν όμως στην καθημερινότητά μας, χρειάζονται οδηγίες χρήσης. Ο αρμόδιος υπουργός λοιπόν προτείνει και ο πρόεδρος συνυπογράφει αυτούς τους πολύ πιο ειδικούς πρακτικούς κανόνες, δηλαδή τα προεδρικά διατάγματα, ώστε ο νόμος να δουλέψει στην πραγματική ζωή. Φτάνουμε λοιπόν σε ένα πολύ κομβικό σημείο. Όλα αυτά ακούγονται υπέροχα στα χαρτιά. Τι γίνεται όμως όταν η εφαρμογή όλων αυτών των νόμων και διαταγμάτων αρχίσει να δημιουργεί τριβές? Όταν προκύπτουν αδικίες ή διαφωνίες ανάμεσα σε πολίτες ή ακόμα χειρότερα ανάμεσα σε έναν πολίτη και το ίδιο το κράτος. Ποιος αποφασίζει τότε? Ποιος είναι αυτός που θα μπει στο γήπεδο και θα σφυρίξει τα φάουλ? Αυτό μας φέρνει στο τέταρτο και τελευταίο μέρος. Τα δικαστήρια. Οι ανεξάρτητοι διαιτητές μας. Εδώ ακριβώς αναλαμβάνει δράση ο τρίτος ζωτικής σημασίας πυλώνας του συστήματός μας, η δικαστική λειτουργία. Τα δικαστήρια είναι οι απόλυτοι διαιτητές απονέμοντας δικαιοσύνη αυστηρά και μόνο στο όνομα του ελληνικού λαού. Για σκεφτείτε το όμως λιγάκι. Για να είναι ένας διαιτητής πραγματικά δίκαιος, πρέπει να είναι άτρωτος απέναντι σε πολιτικές πιέσεις. Σωστά. Δεν μπορεί να φοβάται ότι θα χάσει τη δουλειά του επειδή έβγαλε μια απόφαση. Γι' αυτό το Σύνταγμα τους θωρακίζει, προσφέροντάς τους ισοβιότητα, δεν μπορούν δηλαδή να απολυθούν, καθώς και ειδική μισθολογική μεταχείριση. Πρακτικά, αυτό τους δίνει τη δύναμη, αν ένας νόμος είναι αντισυνταγματικός, να αρνηθούν να τον εφαρμόσουν χωρίς κανέναν απολύτως φόβο. Στην καθημερινότητά μας τώρα, το γήπεδο της δικαιοσύνης είναι πολύ νοικοκυρεμένα χωρισμένο σε 3 μεγάλες κατηγορίες. Έχουμε τα διοικητικά δικαστήρια που ασχολούνται με τις μάχες μεταξύ πολίτη και κράτους, όπως θέματα με την εφορία ή τις συντάξεις. Μετά έχουμε τα πολιτικά δικαστήρια που λύνουν τις ιδιωτικές μας διαφορές, για παράδειγμα ανήπαντρα χρέη, διαζύγια ή εργατικά ζητήματα. Και φυσικά έχουμε τα ποινικά δικαστήρια που αναλαμβάνουν το βαρύ έργο της τιμωρίας εγκληματικών πράξεων, από κλοπές μέχρι και ανθρωποκτονίες. Υπάρχει όμως κάτι εδώ που είναι απολύτως κρίσιμο να θυμόμαστε. Η έννοια της λογοδοσίας. Ναι, οι δικαστές είναι ανεξάρτητοι. Ναι, διαθέτουν τεράστια εξουσία. Αλλά δεν είναι ανεξέλεγκτοι. Είναι απολύτως υποχρεωμένοι από το Σύνταγμα να εξηγούν με πλήρη διαφάνεια και λεπτομέρεια το γιατί πίσω από κάθε τους απόφαση. Ο κάθε πολίτης που μπαίνει σε μια δικαστική αίθουσα έχει το απόλυτο δικαίωμα να καταλάβει ξεκάθαρα γιατί κέρδισε ή γιατί έχασε την υπόθεσή του. Φτάνουμε λοιπόν στο μεγάλο ρεζουμέ. Είδαμε σήμερα την νομοθετική, την εκτελεστική και τη δικαστική εξουσία. 3 διαφορετικοί κινητήρες που δουλεύουν με τους δικούς τους κανόνες, αλλά ταυτόχρονα ελέγχουν συνεχώς ο ένας τον άλλον. Πρόκειται για ένα σύστημα ελέγχων και ισορροπιών που είναι εξίσου ιδιοφυγές όσο και ευαίσθητο. Ας κλείσουμε με αυτή τη σκέψη. Τι πιστεύετε ότι θα συνέβαινε αν έπεφταν ξαφνικά αυτά τα διαχωριστικά τείχη? Αν ένας και μόνο από αυτούς τους 3 πυλώνες κατάφερνε να συγκεντρώσει στα χέρια του όλη τη δύναμη της μηχανής, θα μιλούσαμε άραγε ακόμα για δημοκρατία?